Τελείωσε, η βόλτα τέλειωσε. Έχουμε τελειώσει νωρίτερα μέχρι και από τα e-bike. Δεν τερμάτισα ούτε ένα μονοπάτι. Απέτυχα. Έφαγα, μου βγήκε το πετάλι. Πήγα να βάλω το πετάλι, ξαναβγήκε το πετάλι. Καβάρισα το ποδήλατο απλά να φύγει από το μονοπάτι. Έπεσα μόνος μου. Ό,τι να είναι. Όλα στραβά και ανάποδα, δεν πειράζει. Ωραία εμπειρία ήτανε. 2 τούμπες έγραψε το ρεκόρ. Ένα κράνος σπασμένο. Όλα καλά. Κάτι θα δεις στο βίντεο, θα δεις μερικές, θα δεις πτώσεις, θα δεις πετάλια, τι άλλο θα δεις, θα δεις και τα δοκιμαστικά, γιατί ολόκληρο βίντεο αγώνα μπάλες. Αυτά, γεια σας, απολαύστε μαζί με μένα. Μόλις φτάσαμε, εδώ παρέα καινούρια, ανεβαίνουμε πάνω, είμαστε στο φορτηγάκι. Μας τρομάξανε λίγο εδώ οι νεαροί, τα πιτσιρίκια, η Βενιαμίν. Θα δούμε τι θα δούμε. Πού μπαίνω? Από εδώ, αλλά ξεκινάει να μετράει από εδώ. Γαμάει! Oh.
Άμα κόψεις από πριν κατεβαίνει, αλλά γλιστράει. Λοιπόν, πρώτο lift Σαββάτο, όπως λέει και ο φίλος. Έσπασα το πρώτο κράνος, πάω να σπάσω το δεύτερο. Όχι ρε. Έσπασα ποδήλατο και πήρα δεύτερο. Έκανα αλάρχη, τι λες τώρα ρε. Είμαστε δυνατοί, σπάμε από ποδήλατα, κράνη μέχρι και ό,τι γουστάρετε. Τώρα πάμε να σπάσουμε βράχια. Ο καναλάρχης. Και καρύδια πες πάμε. Και καρύδια. Ωραίος. Πάντα. Ωρε κομβόι. Γεια χαραντάν. Όπα, το θόλωσα. Γεια χαραντάν. Λοιπόν, όλα λάθος. Όλα στραβά, όλα. Όλα χάλια. Δεν πειράζει όμως. Ωραία εμπειρία, ωραία βόλτα. Στο PS2 δεν μπήκαμε ποτέ. Το πήγαμε από τη μέση, μπερδευτήκαμε, μαντάρα τα κάναμε. Δεν πειράζει όμως, θα γλιτώσουμε, έχει πολύ λάσπη. Χτύπησα μια φορά, μην χτυπήσω και δεύτερη. Θα κάνουμε μόνο τα δύο κομμάτια θεωρητικά πάντα και μετά πάμε για μπύρες. Αλλά κοιτάξτε το τοπίο εδώ, φαντάσου μας παίρνει και να αράξουμε κιόλας. Checkpoint, δεν βαράμε, δεν κάνουμε τίποτα. Απλά ο ορισμός το ότι ήρθαμε για την εμπειρία. Σούπερ μαντολίνι παίρνει ο Γιωργάρας εδώ. Γρηγορίου Γρηγορίου Bikes. Γρηγορίου Bikes, είσαι respect. Τα λέμε, πάμε να δούμε το 3 τώρα. Έφυγες.
Πω. Πατινάρω. Πού να πάμε ρε! Έλα ρε μάνα! Τι λες ρε μαλάκα? Αυτά δεν γίνονται. Αυτά δεν γίνονται. Έφυγε η πεταλιέρα ρε.